Βρισκόμαστε εδώ στο χήμαρο του Βελεστίνου, εικόνες απόλυτης καταστροφής και θλίψης και στην περιοχή μας. Εδώ είναι ο συμπολίτης μας Δημήτρης Κρίμπας που από ό,τι είδα χθες πλημμύρισε μέσα στο σπίτι, κύριε Δημήτρη. Ναι. Τώρα δεν έχετε νερό, τι... Δεν έχει νερό, τίποτα, δεν μπορούμε να αφήνουμε τίποτα. Μέσα καταστράφηκαν πράγματα, μου είπατε. Είναι η συνοικία που χτύπησε. Ελπίζουμε μόνο να... Πολλά αμάξια χθες θα παρέσει, ο χήμαρος βρέθηκαν πιο κάτω. Όντως τα φαινόμενα παρόν. Πρέπει να υπάρξει και πρόβλεψη αποκατάστασης, ότι θα είναι πολύ δύσκολα, θα είναι καλή δύναμη εύχομαι. Ακούσατε κι εσείς, είναι μια από τις κατοικίες που πλημμύρισε. Έχουν σπάσει και κλειδώματα, έχουν διαλυθεί αμάξια εδώ στη Τσεφλίκη. Θα παρέσει το νερό όλο στο πέρασμά του. Είναι μια δύσκολη επόμενη μέρα. Κοιτάξτε το χάος. Άνθρωποι που προσπαθούν να αποκαταστήσουν τις δουλειές. Πάμε. Εδώ έχει κοπεί και ο δρόμος. Σπύρο, κόπη και ο δρόμος εδώ, Γιατί χθες δεν μπορούσαμε να πλησιάσουμε εδώ αυτά. Ναι, έχει σπάσει. Έχει σπάσει ο δρόμος εδώ. Εδώ χθες ήταν ολόκληρη λακκούβα, έπεσαν μέσα δύο άνθρωποι εδώ. Τα αυτοκίνητα αυτά κάτω εκεί. Αυτά τα αυτοκίνητα ήταν εδώ μέρα στη μέση μπροστά, όλα. Νερό να φανταστώ δεν έχετε ούτε εσείς, Νερό εμείς δεν πήγε και μέσα γιατί προλάβαμε και σπάσαμε το τυχάκι από πίσω και πήγε στο χωράφι όλο. Α, έφυγε. Ναι, ανοίξαμε για να φύγει, δεν έγινε τώρα. Είχε πάρα πολύ μεγάλη ροή εκείνη την ώρα. Αυτός ο Σπύρος εδώ άνοιξε την πόρτα και μπήκαν όλα μέσα εδώ. Όλα εδώ μέσα έχει χώμα και... Φέρτα υλικά όλα. Ναι, όλα. Είδατε κι εσείς. Ευτυχώς και οι άνθρωποι είναι διαθέσιμοι να μας πούν κάποιες πληροφορίες. Είναι απόλυτα συμβαστό και να μην θέλει να μιλήσει κάποιος, απόλυτα λογικό. Εδώ πλησιάζουμε προς την παλιά στάση του τρένου, στις σιδηροδρομικές γραμμές του Τσικλίκη. Είναι απίστευτο αυτό που βιώνουμε, είναι απίστευτο. Αυτό το καλοκαίρι μας φέρνει τρόμο. Με τις φωτιές, με τις πλημμύρες. Έχει διαβρωθεί εδώ και ο δρόμος, έχει σπάσει. Τέτοιες ώρες, τέτοια λόγια, αλλά θα χρειαστεί αποκατάσταση. Χωρίς νερό το Βελεστίνο, χωρίς ρεύμα ένα μέρος στο Βελεστίνο όπως μας λένε. Πάμε και εδώ. Γεια χαρά. Δεν πήρε μέσα. Μέσα, δεν γίνεται, πετάμε το πρωί.
Τώρα βλέπει ο κόσμος, έχω σύνδεση. Λίγο να δείξω εδώ. Την οικία του κυρίου Βιολτζή. Και αυτή λάσπη. Έχετε υπόγειο εσείς? Όχι, υπόγειο δεν έχουμε, αλλά έφτασε το νερό μέχρι εδώ. Λίγο ακόμα θα έπαιρνε μέσα. Ευτυχώς δεν πήρε μέσα. Παπα-Νικολάου πέρα πήρε νερό. Ναι. Πάω να δω και εκεί τι κάνει ο κύριος Κατσαγιώργης, γιατί... Χαμός. Ήρθα εκεί πέρα να τα βλέπω γιατί χαμός. Μήπως τελειώσει η κατάσταση. Πόσο χρονών είστε? 70. Έχετε ξαναδεί τέτοιο πράγμα εδώ? Όχι, πρώτη φορά. Πρώτη φορά μετά από 45 χρόνια που είμαι στο Βελεστίνο. Μετά από 45 χρόνια στο Βελεστίνο. Πρωτόγνωρα και φαινόμενα και καταστάσεις. Σημεία του δρόμου έχουν πάθει καθίζηση. Εδώ είμαστε προς τον Άγιο Αθανάσιο. Ήρθα να δω πώς είσαι. Τώρα να δω και εδώ λίγο τι γίνεται. Εδώ έχουμε κανονικά φαινόμενα πλημμυρικά. Μπαίνουμε και μέσα στον κόσμο, μέσα στον πόνο του. Γεια σας, προσοχή. Λίγο να δείξω εδώ τι γίνεται, μόνο... είναι παντού επικίνδυνα. Οι άνθρωποι με ό,τι μέσο διαθέτουν και χωρίς νερό, να φανταστώ, Ήτανε πολύ έτσι, ναι. Εδώ είναι ο Άγιος Αθανάσιος, για να καταλάβουν και που είμαστε. Ναι. Πήρε του κυρίου εδώ, Κύριε, καλή δύναμη. Να το τραβήξω. Εδώ ο πρώην διευθυντής μας, ο κύριος Παπα-Νικολάου. Πάθατε ζημιά μόνο στο υπόγειο? Μόνο στο υπόγειο. Καλά, το μόνο καταλαβαίνετε γιατί το λέω. Για να την αφήσουμε εδώ. Να ρίξουμε μια ματιά. Συγγνώμη κιόλας. Βλέπετε τις εικόνες καταστροφής εδώ που μας περιέγραψε και ο κύριος Δημήτρης. Μεγάλη ζημιά. Δωμάτια. Πού να... Τώρα κύριε. Βλέπετε εδώ. Καταστράφηκαν όλα. Τώρα κύριε, μόνο αν δώσει το κράτος κάποια αποκατάσταση, τι άλλο. Αυτά θα τα μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Τα έχουμε, ναι, λίγο να καταγράψουμε λίγο για να... Συγγνώμη τώρα, χίλια συγγνώμη. Για να υπάρχουν. Ναι. Εδώ μέσα στο δωμάτιο αυτό. Τα πήρα όλα και εδώ. Η κουζίνα. Το καθιστικό. Ναι, όλα. Όλα κατεστραμμένα. Καλή δύναμη κύριε. Και όλοι. Τώρα
δυνάμωσε και η βροχή. Θα σας αφήσουμε προς το παρόν. Είναι μια δύσκολη μέρα όχι μόνο για εμάς, για το Βόλο, για τα άλλα χωριά του Δήμου, για τη Μαγνησία.